Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Κατερίνα Κίτσου και μαζί θα δούμε τη δράση ενίσχυση της ίδρυσης και λειτουργίας νέων μικρομεσαίων τουριστικών επιχειρήσεων. Σκοπός και στόχος της δράσης είναι η ενίσχυση της τουριστικής επιχειρηματικότητας μέσω της δημιουργίας νέων, πολύ μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων που θα προσφέρουν ποιοτικές υπηρεσίες και θα συμβάλλουν μεταξύ άλλων στην αύξηση της απασχόλησης. Ο προϋπολογισμός της δημόσιας δαπάνης της δράσης ανέρχεται σε 160 εκατομμύρια ευρώ και κατανέμονται, όπως βλέπετε στον πίνακα, σε λιγότερο ανεπτυγμένες περιφέρειες και σε περιφέρειες σε μετάβαση. Η δράση συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και εθνικούς πόρους. Οι ενισχύσεις της παρούσας δράσης θα διατεθούν στο πλαίσιο του κανονισμού ίσονος σημασίας de minimis, όπως ισχύει από 1η Πρώτου του 2024. Συγκεκριμένα, το συνολικό ποσό των ενισχύσεων ίσονος σημασίας de minimis που έχει λάβει στο παρελθόν η ενιαία επιχείρηση, συμπεριλαμβανομένης της ενίσχυσης από αυτή τη δράση, πρέπει να μην υπερβαίνει το ποσό των 300.000 ευρώ σε οποιαδήποτε περίοδο 3 ετών. Ποιες επιχειρήσεις μπορούν να υποβάλουν στην παρούσα δράση? Μπορούν να υποβάλουν επιχειρήσεις είτε υποίδρυση είτε νεοσύστατες. 2 κατηγορίες επιχειρήσεων μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή. Α. Υποίδρυση επιχειρήσεις, όπου θα συσταθούν μετά την ημερομηνία προκήρυξης της δράσης και έως και την πρώτη εκταμίευση και θα δραστηριοποιούνται αποκλειστικά σε επιλέξιμους ΚΑΔ καθ' όλη τη διάρκεια υλοποίησης του επενδυτικού σχεδίου και μέχρι την αποπληρωμή της επένδυσης. Β. Νεοσύστατες, όπου είναι οι επιχειρήσεις που δεν έχει παρέλθει 12 μήνο από την ημερομηνία έναρξης της επιχείρησης στην ΑΔΕ έως και την ημερομηνία προκήρυξης της δράσης. Οι εν λόγω επιχειρήσεις θα πρέπει να δραστηριοποιούνται αποκλειστικά σε επιλέξιμους ΚΑΔ κατά την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης καθ' όλη τη διάρκεια υλοποίησης του επενδυτικού σχεδίου και μέχρι την αποπληρωμή της επένδυσης. Οι τυπικές προϋποθέσεις συμμετοχής είναι οι επιχειρήσεις να είναι εγκατεστημένες ή να προτίθεται να εγκατασταθούν στην ελληνική επικράτεια, να έχουν ή να δεσμευτούν ότι θα έχουν την ιδιότητα της μικρομεσαίας επιχείρησης, το επενδυτικό σχέδιο να αφορά τουλάχιστον σε έναν επιλέξιμο ΚΑΔ του σχετικού παραρτήματος. Τον ΚΑΔ επένδυσης η επιχείρηση μπορεί να τον αποκτήσει έως και την πρώτη εκταμίευση. Να υποβληθεί μία αίτηση χρηματοδότησης ανά άφημη στην παρούσα δράση. Το επενδυτικό σχέδιο μετά από αυτοαξιολόγηση να συγκεντρώνει κατ' ελάχιστον βαθμολογία 70. Σε αντίθετη περίπτωση, η επενδυτική πρόταση δεν μπορεί να υποβληθεί. Δεν επιτρέπεται η συμμετοχή φυσικού νομικού προσώπου ως εταίρου μετόχου σε περισσότερες από μία υποβαλλόμενες αιτήσεις χρηματοδότησης. Δηλαδή, δεν μπορεί ένας εταίρος μέτοχος να συμμετάσχει σε 2 επενδυτικά σχέδια. Δεν είναι επιτρεπτή η συμμετοχή φυσικού νομικού προσώπου ως εταίρου αν διαθέτει ήδη επιχειρηματική δραστηριότητα σε λειτουργία στον ΚΑΔ επένδυσης, σε διψήφια ανάλυση, στην ίδια ή σε άλλη περιφέρεια κατά την ημερομηνία προκήρυξης της δράσης. Μπορούν να δηλωθούν περισσότεροι από ένας τόπος υλοποίησης, αρκεί να είναι στην ίδια περιφέρεια της χώρας και σε περιοχές με την ίδια ένταση ενίσχυσης. Προσοχή! Δεν είναι επιλέξιμες προς χρηματοδότηση η Περιφερειακή Ενότητα Μυκόνου, η Περιφερειακή Ενότητα Θήρας, στο Δήμο Θήρας, εκτός της Δημοτικής Κοινότητας Θηρασιάς. Εφόσον στο επενδυτικό σχέδιο προβλέπονται δαπάνες για κτηριακές εργασίες για τις οποίες απαιτείται οικοδομική άδεια, οι επιχειρήσεις θα πρέπει να διαθέτουν εγκεκριμένη οικοδομική άδεια σε ισχύ ή αίτηση έκδοσης αυτής ή προέγκριση οικοδομικής άδειας ή βεβαίωση όρων δόμησης ή κατ' ελάχιστον κατατεθειμένη αίτηση προέγκρισης οικοδομικής άδειας ή βεβαίωσης όρων δόμησης. Στην περίπτωση που δεν απαιτείται οικοδομική άδεια για τις κτηριακές εργασίες του επενδυτικού σχεδίου, τότε απαιτείται υπεύθυνη δήλωση από τον νόμιμο εκπρόσωπο, όπου θα βεβαιώνεται ότι δεν απαιτείται η έκδοση οικοδομικής άδειας με σχετική αναλυτική αιτιολόγηση. Οι επιχειρήσεις θα πρέπει να προσκομίσουν βεβαίωση χρήση γης για τον τόπο υλοποίησης επένδυσης. Επίσης, θα πρέπει να προσκομίσουν στοιχεία δικαιωμάτων χρήσης του ακινήτου, όπου θα γίνει η επένδυση για τουλάχιστον 6 έτη ή 12 έτη σε περίπτωση ανέγερσης από την ημερομηνία προκήρυξης. Επίσης, οι επιχειρήσεις
θα πρέπει να προσκομίσουν αποδεικτικά τεκμηρίωσης τουλάχιστον του 60% της ιδιωτικής συμμετοχής του προτινόμενου επενδυτικού σχεδίου. Τα δικαιολογητικά αναφέρονται αναλυτικά στο παράρτημα 1. Θα πρέπει να πληρούν κατά την έκδοση της απόφασης έγκρισης τα οριζόμενα στον κανονισμό de minimis. Θα πρέπει να λειτουργούν ή να δεσμεύονται ότι θα λειτουργήσουν νόμιμα, διαθέτοντας ή αποκτώντας το κατάλληλο έγγραφο αδειοδότησης στον ΚΑΔ επένδυσης. Οι επιχειρήσεις θα πρέπει να λειτουργούν ή να προτίθενται να λειτουργήσουν αποκλειστικά σε μία από τις μορφές επιχειρήσεων που αναφέρονται στην πρόσκληση και να τηρούν απλογραφικά ή διπλογραφικά βιβλία. Επίσης, θα πρέπει οι επιχειρήσεις να δεσμευτούν ότι οι δαπάνες που περιλαμβάνονται στη συγκεκριμένη αίτηση χρηματοδότησης δεν έχουν χρηματοδοτηθεί, ενταχθεί και δεν θα υποβληθούν προς έγκριση χρηματοδότησης σε άλλο πρόγραμμα που χρηματοδοτείται από εθνικούς ή κοινοτικούς πόρους. Να μην έχουν ολοκληρώσει το φυσικό αντικείμενο της επένδυσης πριν από την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης, να διαθέτουν ή να δεσμευτούν ότι μέχρι την ολοκλήρωση της επένδυσης θα μεριμνήσουν για τις κατάλληλες υποδομές και υπηρεσίες για άτομα με αναπηρία. Τέλος, το συνολικό ποσό των ενισχύσεων ίσονος σημασίας που έχει λάβει στο παρελθόν η ενιαία επιχείρηση, συμπεριλαμβανομένης της ενίσχυσης από αυτή τη δράση, πρέπει να μην υπερβαίνει το ποσό των 300.000 ευρώ σε οποιοδήποτε περίοδο 3 ετών. Οι νεοσύστατες επιχειρήσεις πρέπει να έχουν κάνει εγγραφή στο Μητρό Πραγματικών Δικαιούχων πριν την οριστική υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης και να την έχουν επισυνάψει στο ΟΠΣΚΕ. Ενώ οι υποίδρυσεις επιχειρήσεις θα πρέπει να προβούν σε εγγραφή στο Μητρό πριν την πρώτη εκταμείευση. Επίσης, συγκεκριμένα για τις νεοσύστατες επιχειρήσεις, θα πρέπει να μην βρίσκονται υπό πτώχευση, εκαθάριση ή αναγκαστική διαχείριση ή να μην έχουν καταθέσει αίτηση εξυγίανσης οι πιστωτές της επιχείρησης. Να μην εκκρεμεί σε βάρος τους ανάκτηση κρατικής ενίσχυσης και να μην συντρέχουν λόγοι αποκλεισμού του άρθρου 39 και 40 του νόμου 4488 του 2017. Επισημαίνεται ότι δεν επιτρέπεται η ουσιώδης αλλαγή του φυσικού αντικειμένου του έργου και του σχετικού ΚΑΔ επένδυσης κατά την υλοποίηση μέχρι την ολοκλήρωση. Για παράδειγμα, δεν επιτρέπεται η αλλαγή δραστηριότητας από τουριστικά καταλύματα σε λοιπές τουριστικές δραστηριότητες και το αντίστροφο. Μεγάλη προσοχή, γιατί δεν επιτρέπεται η αλλαγή εταιρικής μετοχικής σύνθεσης και νομικής μορφής καθ' όλη τη διάρκεια υλοποίησης και έως την αποπληρωμή της επένδυσης. Και δεν είναι επιλέξιμη η αγορά σκάφους. Δεν έχουν δικαίωμα υποβολής οι επιχειρήσεις franchising, shopping shop και τα δίκτυα πρακτόρευσης. Οι δημόσιοι φορείς και τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, όπως αναφέρονται στην πρόσκληση, καθώς και οι offshore επιχειρήσεις. Επίσης, επισημαίνεται ότι δεν επιτρέπεται η συστέγαση επιχειρήσεων και ο τόπος υλοποίησης να είναι η κατοικία του δικαιούχου, κύρια ή δευτερεύουσα. Για τα επενδυτικά σχέδια με ΚΑΔ επένδυσης καταλύματα, στον τομέα του τουρισμού θα πρέπει να ισχύουν τα ακόλουθα στην ολοκλήρωση. Για κύρια ξενοδοχειακά καταλύματα, τα ξενοδοχεία θα πρέπει να έχουν κατάταξη 4 αστέρια και άνω και δυναμικότητα 12 κλίνες και άνω. Για ξενοδοχειακά τουριστικά καταλύματα εντός παραδοσιακών κτισμάτων και οικισμών θα πρέπει να ισχύουν ό,τι προβλέπεται στο αναφερόμενο προεδρικό διάταγμα. Οι οργανωμένες τουριστικές κατασκηνώσεις, κάμπινγκ, θα πρέπει να έχουν κατάταξη 3 αστέρια και άνω. Για μη κύρια ξενοδοχειακά καταλύματα, για αυτοεξυπηρετούμενα καταλύματα τουριστικές επιπλωμένες κατοικίες, ο ελάχιστος αριθμός κατοικιών είναι 3 και θα πρέπει να αποτυπώνονται στην ίδια γνωστοποίηση λειτουργίας. Τα ενοικιαζόμενα επιπλωμένα δωμάτια διαμερίσματα θα πρέπει να είναι 4 κλειδιών και άνω και ελάχιστης δυναμικότητας 12 κλινών. Επιλέξιμες δαπάνες στο επενδυτικό σχέδιο είναι κτηριακές δαπάνες έως 80% του επιχορηγούμενου προϋπολογισμού, δαπάνες παραγωγικού και μηχανολογικού εξοπλισμού, εξοικονόμησης ενέργειας και ψηφιακού εξοπλισμού γραφείου, δαπάνες μεταφορικών μέσων υποχρεωτικά ηλεκτροκίνητων, δαπάνες λογισμικού, δαπάνες λογισμικών υποκαθεστώς υπηρεσίες software as a service, δαπάνες πιστοποίησης συστημάτων διασφάλισης ποιότητας και περιβαλλοντικής διαχείρισης, δαπάνες μελετών και συμβουλευτικών υπηρεσιών, δαπάνες προβολής εξωστρέφειας και έμεσες δαπάνες αξίας 7% επί των επιλέξιμων άμεσων δαπανών του επενδυτικού σχεδίου. Προσοχή στα όρια, στα ανώτατα επιλέξιμα ποσά όλων των κατηγοριών και υποκατηγοριών των επιλέξιμων δαπανών.
Τα εν λόγω όρια αναφέρονται αναλυτικά στην πρόσκληση της δράσης. Η ημερομηνία επιλεξιμότητας δαπανών είναι η ημερομηνία προκήρυξης της δράσης, δηλαδή 18/12 του 2023. Το άθροισμα των προϋπολογισμών των δαπανών των κατηγοριών δαπανών 1 και 2 πρέπει να είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 50% του επιχορηγούμενου προϋπολογισμού του επενδυτικού σχεδίου. Επίσης, κατά την υποβολή θα πρέπει να προσκομιστούν 2 προσφορές για δαπάνες της κατηγορίας 2, καθαρής αξίας μεγαλύτερης των 50.000 ευρώ. Σύμφωνα με την τελευταία τροποποίηση των δημοσιευμένων ερωτήσεων-απαντήσεων, όλα τα αυτοκινούμενα οχήματα, για να είναι επιλέξιμα, θα πρέπει να είναι αμιγώς ηλεκτρικά, ανεξαρτήτως σε ποια κατηγορία δαπάνης εντάσσονται. Επίσης, δεν είναι επιλέξιμη η δαπάνη φωτοβολταϊκού συστήματος. Ο επιχορηγούμενος προϋπολογισμός κάθε επενδυτικού σχεδίου είναι από 80.000 ευρώ έως και 400.000 ευρώ. Αντικείμενο αξιολόγησης και παρακολούθησης αποτελεί το σύνολο του επενδυτικού σχεδίου, συμπεριλαμβανομένου και του υπερβάλλοντος κόστους. Αιτήσεις χρηματοδότησης με προϋπολογισμό μικρότερο των 80.000 ευρώ κρίνονται μη επιλέξιμες. Η ημερομηνία έναρξης υποβολών ήταν στις 18/12 του 2023 και η ημερομηνία λήξης είναι στις 22 Τρίτου του 2024. Επίσης, η διάρκεια υλοποίησης δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερη από 24 μήνες από την ημερομηνία έκδοσης της απόφασης έγκρισης. Το ποσοστό της ενίσχυσης είναι για όλους 45% επί του επιχορηγούμενου προϋπολογισμού του έργου, το οποίο δύναται να αυξηθεί κατά 10% εφόσον η επένδυση πραγματοποιηθεί είτε σε απομακρυσμένη περιοχή ή μικρά νησιά, σύμφωνα με τη σχετική οδηγία του παραρτήματος 10 της πρόσκλησης, όπως τροποποιήθηκε και ισχύει, είτε σε πυρόπληκτη ή σεισμόπληκτη ή πλημμυροπαθή περιοχή, σύμφωνα με σχετικό ΦΕΚ ή απόφαση σε ισχύ. Η εν λόγω απόφαση θα πρέπει να δηλωθεί στο ΟΠΣΚΕ από τους δικαιούχους στο αντίστοιχο πεδίο. Το ποσοστό ενίσχυσης μπορεί να αυξηθεί και επιπλέον 5% με τη δήλωση κατά την υποβολή από τους δικαιούχους της κάλυψης του στόχου απασχόλησης 0,2 ΕΜΕ τον πρώτο χρόνο μετά την ολοκλήρωση της επένδυσης. Δηλαδή, 1 χρόνο μετά την ολοκλήρωση του φυσικού και οικονομικού αντικειμένου, η επιχείρηση θα πρέπει να διαθέτει τουλάχιστον 0,2 ΕΜΕ. Στον πίνακα βλέπετε το χρηματοδοτικό σχήμα ανάλογα με το ποσοστό ενίσχυσης. Σημειώνεται ότι σε κάθε περίπτωση η δημόσια δαπάνη δεν μπορεί να υπερβαίνει το ποσό των 200.000 ευρώ ανεξαρτήτως ποσοστού ενίσχυσης. Όσον αφορά την ιδιωτική συμμετοχή, κατά την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης, απαιτείται να προσκομιστούν αποδεικτικά στοιχεία εξασφάλισης της ιδιωτικής συμμετοχής του προτινόμενου επενδυτικού σχεδίου σε ποσοστό τουλάχιστον 60% αυτής. Τα δικαιολογητικά ορίζονται στο παράρτημα 1 της πρόσκλησης. Η κάλυψη της ιδιωτικής συμμετοχής μπορεί να τεκμηριωθεί με καταβολή αρχικού κεφαλαίου μόνο για τις υποίδρυσεις επιχειρήσεις, με αύξηση εταιρικού μετοχικού κεφαλαίου, με εξωτερική χρηματοδότηση ή τραπεζικό δανεισμό. Πώς γίνεται η υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης στο ΟΠΣΚΕ? Για τις νεοσύστατες επιχειρήσεις, η υποβολή γίνεται με τους κωδικούς τάξης της επιχείρησης και ο δικαιούχος ορίζει ένα συντονιστή για τη συγκεκριμένη δράση. Ενώ για τις υποίδρυσεις επιχειρήσεις, η υποβολή γίνεται από το συντονιστή για λογαριασμό του δικαιούχου. Ο συντονιστής εισέρχεται στο σύστημα με τους δικούς του κωδικούς TaxisNet, ορίζει υποδράση και μέσω της επιλογής προσθήκη δικαιούχου δημιουργεί τη βασική καρτέλα στοιχείων για την υποίδρυση επιχείρηση. Αναλυτικές οδηγίες υπάρχουν στο εγχειρίδιο χρήσης στο ΟΠΣΚΕ. Κατά την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης, ο δικαιούχος θα πρέπει να συμπληρώσει στο ΟΠΣΚΕ τα απαιτούμενα πεδία, να συμπληρώσει τα αντίστοιχα πεδία για τον αυτόματο υπολογισμό της βαθμολογίας του επενδυτικού σχεδίου, όπου η βαθμολογία του επενδυτικού σχεδίου θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 70. Κάθε αίτηση που υποβάλλεται λαμβάνει μοναδικό κωδικό σύμφωνα με την ημερομηνία και την ώρα της ηλεκτρονικής υποβολής στο ΟΠΣΚΕ. Μία πρόταση μπορεί μετά την υποβολή της να επανεπεξεργαστεί. Θα πρέπει όμως να οριστικοποιηθεί εκ νέου μέχρι την καταληκτική ημερομηνία υποβολών. Τα δικαιολογητικά που επισυνάπτονται στο ΟΠΣΚΕ θα πρέπει να είναι σε μία από τις μορφές που αναφέρονται στην πρόσκληση και μεγέθους έως 10 MB το καθένα. Η αξιολόγηση των επενδυτικών σχεδίων γίνεται μέσω του ΟΠΣΚΕ από έναν αξιολογητή και η αξιολόγηση είναι συγκριτική.
Αξιολογείται το σύνολο των προτάσεων που έχουν υποβληθεί εμπρόθεσμα. Γίνεται έλεγχος πληρότητας των δικαιολογητικών συμμετοχής και έλεγχος τυπικών προϋποθέσεων. Δεν προβλέπεται αναζήτηση λοιπόν των δικαιολογητικών ή διευκρινήσεων. Σε περίπτωση που από τα υποβληθέντα δικαιολογητικά δεν εξάγεται ασφαλές συμπέρασμα για την τήρηση των τυπικών προϋποθέσεων, το επενδυτικό σχέδιο δύναται να απορριφθεί. Η Επιτροπή Αξιολόγησης ελέγχει και επαληθεύει την πληρότητα δικαιολογητικών και την πλήρωση των τυπικών προϋποθέσεων, εξετάζει τον προτινόμενο προϋπολογισμό, την επιλεξιμότητα και το εύλογο του κόστους των δαπανών και βαθμολογεί σύμφωνα με τα κριτήρια αξιολόγησης του παραρτήματος 3. Κατόπιν, γνωμοδοτεί ξεχωριστά για κάθε αίτηση χρηματοδότησης και τέλος, συντάσσει πίνακα κατάταξης και αποτελεσμάτων αξιολόγησης με φθήνουσα σειρά βαθμολόγησης, καθώς και πίνακα με όλες τις μη παραδεκτές αιτήσεις χρηματοδότησης. Επισημαίνεται ότι η ελάχιστη αποδεκτή συνολική βαθμολογία για την επιλεξιμότητα ενός επενδυτικού σχεδίου είναι 70. Τα βαθμολογούμενα κριτήρια αξιολόγησης της ομάδας Α είναι Α1. Επαγγελματική εμπειρία εταίρων μετόχων της επιχείρησης, όπου αξιολογείται η επαγγελματική εμπειρία των 3 μεγαλύτερων σε ποσοστό συμμετοχής εταίρων μετόχων της επιχείρησης. Α2. Σπουδές σχετικές με τον τομέα του τουρισμού, όπου αξιολογείται η συνάφεια των σπουδών στον τομέα του τουρισμού των 3 μεγαλύτερων σε ποσοστό συμμετοχής εταίρων μετόχων της επιχείρησης. Α3. Το κριτήριο αυτό εξετάζει και αξιολογεί τη δυνατότητα εξασφάλισης της ιδιωτικής συμμετοχής του επενδυτικού σχεδίου από τους εταίρους μετόχους της εταιρείας. Α4. Στο κριτήριο αυτό εξετάζεται εάν το επενδυτικό σχέδιο περιλαμβάνει μια συγκεκριμένη δράση ή δαπάνη για την υιοθέτηση καινοτομιών και έξυπνου οικονομικού μετασχηματισμού σε επίπεδο επιχείρησης που συνδέεται με τις υποπροτεραιότητες της Εθνικής Στρατηγικής Έξυπνης Εξειδίκευσης 2021-2027, τουρισμός, ψηφιακές τεχνολογίες, αειφόρος ενέργεια και περιβάλλον και κυκλική οικονομία. Για την αξιολόγηση του κριτηρίου Α4 εξετάζεται εάν το επενδυτικό σχέδιο περιλαμβάνει επαρκή περιγραφή μίας από τις παρακάτω δράσεις. Δράσεις δημιουργίας ικανοτήτων για έξυπνη εξειδίκευση, όπως συνεργασία με ερευνητικό κέντρο, συμβουλευτική στήριξη της επιχείρησης για έρευνα και ανάπτυξη, πιλωτική εφαρμογή ή υιοθέτηση μιας καινοτομίας στο επίπεδο της επιχείρησης ή δράσεις δικτύωσης και διεθνοποίησης, όπως συμμετοχή σε διεθνείς πλατφόρμες. Επίσης, εξετάζεται εάν η προαναφερθήσα δαπάνη συνδέεται σαφώς με σχετική επιλέξιμη δαπάνη. Προσοχή, γιατί είναι απαραίτητη η επιλογή θεματικής ενότητας στο ΟΠΣΚΕ. Τα βαθμολογούμενα κριτήρια αξιολόγησης της ομάδας Β είναι Β1. Περιγραφή του επενδυτικού σχεδίου, όπου αξιολογείται η αρτιότητα, η πληρότητα και η σαφήνεια της περιγραφής του επενδυτικού σχεδίου. Β2. Η βιωσιμότητα του επενδυτικού σχεδίου, όπου εξετάζονται οι δαπάνες που προβλέπονται στο επενδυτικό σχέδιο, καθώς και οι προβλέψεις των οικονομικών της επιχείρησης για 5 έτη από την ολοκλήρωσή του. Β3. Χρονοδιάγραμμα υλοποίησης του επενδυτικού σχεδίου, όπου εξετάζεται το εφικτό του χρονοδιαγράμματος. Τέλος, στο Β4 εξετάζεται αν η επιχείρηση διαθέτει την απαιτούμενη οικοδομική άδεια. Μετά την ολοκλήρωση των αξιολογήσεων και άλλων προενταξιακών ελέγχων από το ΟΠΣΚΕ, οριστικοποιούνται τα αποτελέσματα ώστε να αποτυπωθεί η τελική κατάσταση αναπράξη. Διοικητική ένσταση υποβάλλεται αποκλειστικά μέσω του ΟΠΣΚΕ εντός αποκλειστικής προθεσμίας 7 εργάσιμων ημερών από την επομένη της κοινοποίησης του τελικού πορίσματος αξιολόγησης, σύμφωνα με την απόφαση έγκρισης αποτελεσμάτων αξιολόγησης. Κατά την υλοποίηση του επενδυτικού σχεδίου, ο δικαιούχος οφείλει να υποβάλει αιτήματα τροποποιήσεων και επαλήθευσης που αφορούν την πρόοδο υλοποίησης του έργου. Είναι δυνατόν να υποβληθούν μέχρι 2 αιτήματα ενδιάμεσης επαλήθευσης και το πολύ έως την εκτέλεση του 80% του επιχορηγούμενου προϋπολογισμού του φυσικού και οικονομικού αντικειμένου. Το αίτημα τελικής επαλήθευσης μπορεί να υποβληθεί σε όλη τη διάρκεια υλοποίησης του έργου και το αργότερο εντός 90 ημερολογιακών ημερών μετά την τυπική ημερομηνία λήξης του έργου. Επιτρέπονται έως 2 εγκεκριμένες τροποποιήσεις φυσικού και οικονομικού αντικειμένου. Από τον ποσοτικό περιορισμό εξαιρούνται οι τροποποιήσεις ίσονος σημασίας. Μεγάλη προσοχή
καθώς κατά τη διάρκεια υλοποίησης δεν επιτρέπεται αλλαγή τόπου υλοποίησης εκτός της συγκεκριμένης περιφέρειας ή σε περιοχή με διαφορετική ένταση ενίσχυσης, δεν επιτρέπεται η αλλαγή εταιρικής μετοχικής σύνθεσης και νομικής μορφής και δεν επιτρέπεται η δραστηριοποίηση σε μη επιλέξιμο κάδο. Κατά το αίτημα τελικής επαλήθευσης, διενεργείται διοικητική και επιτόπια επαλήθευση του φυσικού και οικονομικού αντικειμένου. Κατά την επαλήθευση, επιβεβαιώνεται η υλοποίηση, η επιλεξιμότητα, το εύλογο του κόστους και η πιστοποίηση των δαπανών που υλοποιήθηκαν. Η χρηματοδότηση μπορεί να γίνει με προκαταβολή μέχρι το 40% της δημόσιας χρηματοδότησης με προσκόμιση ισόπωσης εγγυητικής επιστολής από αναγνωρισμένα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, ενδιάμεση καταβολή μετά από υποβολή σχετικού ενδιάμεσου αιτήματος επαλήθευσης και πιστοποίησης φυσικού και οικονομικού αντικειμένου και αποπληρωμή του έργου. Η καταβολή γίνεται μετά από επιτόπια επαλήθευση και παραλαβή του έργου. Σε αυτή τη φάση οριστικοποιείται το τελικό επιλέξιμο postχρηματοδότηση κόστος του έργου, η αναλογούσα δημόσια χρηματοδότηση και εκδίδεται η βεβαίωση ολοκλήρωσης πράξης. Κατά την αποπληρωμή καταβάλλεται και το επιπλέον 5% που σχετίζεται με το στόχο των 0,2 ΕΜΕ κατά το πρώτο έτος μετά την ολοκλήρωση για τις επιχειρήσεις που το είχαν επιλέξει κατά την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης. Απαραίτητες προϋποθέσεις για την ολοκλήρωση και παραλαβή ενός έργου είναι η εμπρόθεσμη υποβολή του αιτήματος τελικού ελέγχου, το έργο να κριθεί ολοκληρωμένο και λειτουργικό, το υλοποιηθέν και πιστοποιηθέν φυσικό και οικονομικό αντικείμενο να είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 50% του αρχικώς εγκεκριμένου προϋπολογισμού και εντός των ορίων του προϋπολογισμού, δηλαδή όχι μικρότερο των 80.000 ευρώ, η ύπαρξη γνωστοποίησης λειτουργίας εν ισχύ ή απαλλαγή που να περιλαμβάνει την υλοποιηθήσα επένδυση, η ύπαρξη υποδομών πρόσβασης ατόμων με αναπηρία, η τήρηση των περιορισμών που αναφέρονται στην πρόσκληση σχετικά με τα κύρια και μη κύρια τουριστικά καταλύματα και η τήρηση των υποχρεώσεων που αναφέρονται στο κεφάλαιο 14.1 της πρόσκλησης. Οι δικαιούχοι έχουν υποχρέωση τήρησης των παρακάτω μακροχρόνιων υποχρεώσεων για 3 έτη από την τελική πληρωμή. Να μην προβούν σε πάυση ή μετεκατάσταση της ενισχυθήσας επένδυσης εκτός της περιφέρειας στην οποία χορηγήθηκε η ενίσχυση, να μην προβούν σε αλλαγή ιδιοκτησιακού καθεστώτος στοιχείου της επένδυσης η οποία να παρέχει σε μια επιχείρηση αδικαιολόγητο πλεονέκτημα, να μην προβεί σε ουσιαστική μεταβολή που επηρεάζει τους αρχικούς στόχους χορήγησης της χρηματοδότησης, να διατηρεί τα πάγια περιουσιακά στοιχεία που επιχορηγήθηκαν, εκτός αν αυτά αντικατασταθούν με άλλα ισοδύναμου αποτελέσματος, και να λειτουργούν πραγματικά. Επίσης, θα πρέπει να τηρούνται οι υποχρεώσεις δημοσιότητας σύμφωνα με τον Οδηγό Επικοινωνίας του ΕΣΠΑ 2021-2027. Οι υποχρεώσεις πληροφόρησης και επικοινωνίας των δικαιούχων της δράσης είναι οι κάτωθοι. Στην ιστοσελίδα και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να έχουν μια σύντομη περιγραφή της πράξης, το έμβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το λογότυπο του ΕΣΠΑ 2021-2027, να αναρτήσουν στον τόπο υλοποίησης επένδυσης τουλάχιστον μία αφίσα ελάχιστου μεγέθους Α3 με πληροφορίες σχετικά με την επένδυση και τη στήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε όλες τις ενέργειες πληροφόρησης, η επιχείρηση θα πρέπει να τηρεί τα σωστά λογότυπα σύμφωνα με τον Οδηγό Επικοινωνίας του ΕΣΠΑ 2021-2027. Τέλος, θα πρέπει οι ενέργειες επικοινωνίας και προβολής των επιχειρήσεων να είναι προσβάσιμες στα άτομα με αναπηρία. Οι δικαιούχοι που δεν συμμορφώνονται με τις υποχρεώσεις προβολής θα κληθούν σε δημοσιονομικές διορθώσεις σε ποσοστό έως και 3% της στήριξης που έχει ληφθεί. Σχετικές πληροφορίες για τη δράση μπορείτε να βρείτε στις περιφερειακές μονάδες του ΕΦΠΑΕ, ανάλογα με την περιφέρεια στην οποία θα πραγματοποιηθεί η επένδυση. Και φυσικά στο γραφείο πληροφόρησης της ΕΙΔΠΑΝ, στα στοιχεία επικοινωνίας που βλέπετε, καθώς και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ευχαριστούμε.